Falling Notes, μια εκπομπή από τα μουσικά αυγά του Μουσικού Σχολείου Βέρειας. Ερχόμαστε μια Κυριακή το μήνα, 6 με 7 το απόγευμα, να σας κατακλείσουμε με μια βροχή από νότες και μελωδίες. Επιβιβαστείτε μαζί μας στη μηχανή του χρόνου για να σας ταξιδέψουμε σε γνωστά και άγνωστα μουσικά νερά. Με αφιερώματα σε αγαπημένα είδη ξένης μουσικής και αφιερώματα σε καλλιτέχνες και συγκροτήματα. Για να μαθαίνουν οι καινούργοι και να θυμούνται οι παλιοί.